και παρκάρισα το ερείπιο που ονομάζεται αυτοκίνητο, που διαθέτω, και τέλος πάντων βγήκα για να πάω να κάνω μια δουλειά. Γυρίζοντας, βρήκα ένα τύπο ο οποίος έπλαινε το πεζοδρόμιο μπροστά από το σπίτι του. Από μια βιοτεχνία, σπίτι, μαγαζί, ένα περίεργο πράγμα εκεί πέρα που είχε. Το οποίο δεν ήταν όμως κλασικό κατάστημα με βιτρίνα κτλ. Έτσι, μιλάμε για κάτι που απλά κάτι φτιάχνανε εκεί μέσα. Και είχε βγει και έβλαινε το πεζοδρόμιο με το λάστιχο. Εκεί λοιπόν υπήρχαν κάποια πεύκα που είχαν ρίξει αυτούς τους σπόρους με τη γύρι που πέφτουν, ας πούμε, αυτή την εποχή, βελόνες, ιστορίες κτλ. Και ο τύπος πάρα πολύ ωραία έριχνε με τα νερά, ας πούμε, πέρα δόθε και ουσιαστικά είχε θάψει το αυτοκίνητό μου με όλα αυτά τα πράγματα. Όπως έσπροχνε δηλαδή με τα νερά, τα πέταγε πάνω στο αυτοκίνητό μου. Όχι το αυτοκίνητό μου ήταν καθαρό, ούτε ότι είναι κανένα τρελό αυτοκίνητο, το οποίο είναι, ξέρω εγώ, κάτι φοβερό, καλογιαλισμένο ή κάτι τέτοιο. Το συζητάω καθαρά και μόνο για την νοοτροπία, έτσι. Δεν μας ενδιαφέρει ο διπλανός μας, δεν μας ενδιαφέρει η ύπαρξη ίδια, η περιουσία, η λογική, η σκέψη, τίποτα δεν μας ενδιαφέρει από τον άλλον, μας ενδιαφέρει μόνο η πάρτη μας. Έτσι, είμαστε απίστευτοι παρτάκιδες. Και αντί, τέλος πάντων, να πει, ρε παιδί μου, να θα ρίξω και πάνω στο αυτοκίνητο λίγο νερό, θα κάνω μια έτσι με το λάστιχο, που πέταγε ποιος ξέρει πόσο νερό και πόσα λίτρα για να καθαρίσει ένα ολόκληρο πεζοδρόμιο, μπορούσε να έχει πάρει μια σκουπίτσα και να το έχει κάνει βεβαίως, έτσι. Αντί να το πει αυτό, λοιπόν, όταν έφτασα εγώ και είδα την κατάσταση, αυτός σφύριζε αδιάφορα, μάζεψε το λαστιχάκι του, έφυγε και πήγε μέσα. Έτσι. Αυτή είναι η νοοτροπία του κλασικού Έλληνα. Πάμε σε ένα δεύτερο.